Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα. Σήμερα θα αναφερθώ στο αντρογόνο αναβολικό στεροειδές Boldenon ή αλλιώς εκβιποάζ, όπως το λένε οι Αμερικανοί φίλοι μας, και το συνηθισμένο του εστέρα αντισιλενάτ ή ελληνικά ενδεκυλενικό. Ένα στεροειδές με μέτρια αναβολική και μέτρια ανδρογόνο δράση που θα χρησιμοποιηθεί για την ανάκτηση ποιοτικής μυϊκής μάζας πιο μακροπρόθεσμα στην προετοιμασία αλλά και στη δίαιτα πριν από αγώνα, αλλά φυσικά και στον όγκο σε έναν μεγαλύτερο και πιο σύνθετο κύκλο. Ένα φάρμακο που θα χρησιμοποιηθεί και από γυναίκες αθλήτριες με έμφαση στην ανάκτηση ποιοτικής μυϊκής μάζας, χωρίς τους κινδύνους αρενοποίησης αν δεν υπερβάλλουν με τις δοσολογίες. Ένα φάρμακο που υπάρχει από τα τέλη της δεκαετίας του 40 του προηγούμενου αιώνα, το Boldenon, είναι χημικά ένα παράγωγο τεσοστερόνης που μοιάζει όμως στη μοριακή του δομή πάρα πολύ με τη δραστική μεθανδιενόνη ή κοινώς Dianabol. Είναι σχεδόν ίδια. Μόνο η 17α-αλκυλική ομάδα του Dianabol λείπει από το χημικό μοριακό τύπο του Boldenon. Αν και τόσο όμοια, η επίδραση και των δύο στεροειδών είναι εντελώς αντίθετη. Ενώ το Dianabol είναι βασικό στεροειδές όγκου, έχει ισχυρή ανδρογόνο και ισχυρή αναβολική δράση και αρωματίζει εύκολα και γρήγορα, το Boldenon παρέχει αργή, σταθερή αύξηση της μυϊκής μάζας, η οποία είναι υψηλής ποιότητας λόγω της μέτριας ανδρογόνου δράσης και μέτριας αρωματοποίησης, δηλαδή του στρογονισμού. Οι επαγγελματίες αθλητές του bodybuilding συνδυάζουν το Boldenon με περισσότερα ανδρογόνα και χαμηλής αρωματοποίησης στεροειδή, όπως το Trenbolone ή η στενοζολόλη, η τεσοστερόνη, η υδροσφανολόνη, που είναι το μαστερόν. Έτσι πετυχαίνουν τα επιθυμητά αποτελέσματα. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα του Boldenon είναι η ισχυρή του επίδραση στον σχηματισμό ερυθρών αιμοσφαιρίων, που γι' αυτό το λόγο είναι το αγαπημένο στεροειδές αθλητών αντοχής όπως ποδηλάτες και δρομής. Όμως και οι αθλητές bodybuilding θα το χρησιμοποιήσουν μεταξύ άλλων και για την υπερβολικά έντονη φλεβικότητα που προκαλεί αυτή η αύξηση των ερυθρών. Αθλητές που ενδιαφέρονται περισσότερο για ποιοτικούς μυς, σκληράδα και μυϊκή ανάπτυξη, που να είναι απαλλαγμένοι από λίπος και νερά και που δεν στοχεύουν τόσο στην αύξηση όγκου, χρησιμοποιούν το Boldenon σε έναν κύκλο ως βασικό στεροειδές και το συνδυάζουν συνήθως με μια μέτρια δόση ενανθικής τεσοστερόνης ή εναλλακτικά με προπιονική τεσοστερόνη γρήγορης δράσης και μικρής ημίσιας ζωής ή με στανοζολόλ ή Trenbolone. Σε μια τέτοια περίπτωση δεν είναι απαραίτητο να χρησιμοποιηθούν αναστολής αρωματάσεις. Γυναίκες του bodybuilding που κάνουν χρήση στεροειδών επωφελούνται από την κυρίως αναβολική και μόνο μέτρια ανδρογόνο δράση του Boldenon. 50 με 100 μιλιγραμμάρια την εβδομάδα είναι υπεραρκετά, αγαπητές μου φίλες, του αθλήματος για να πετύχετε υπερβολικά μυϊκά αποτελέσματα. Με το Boldenon ακυρώνεται ο παράγοντας φουσκώματος, δηλαδή το πρίξιμο των ιστών λόγω ισχυρής κατακράτησης νερού, όπως για παράδειγμα με τη χρήση της δεκανοϊκής νανδρολόνης, της δεκατουραμπολίν. Εδώ θα διαχωριστούν οι bodybuilders στους αθλητές που θα χρησιμοποιήσουν την νανδρολόνη αναζητώντας υπερβολική αύξηση μυϊκής μάζας, βάρους, αλλά με κατακράτηση υγρών που φυσικά θα χάσουν τα υγρά σαν έναν επόμενο κύκλο δίαιτας, ενώ οι αθλητές που ασχολούνται περισσότερο με την εμφάνισή τους και θέλουν όλο το χρόνο να παρουσιάζουν μια άλυπη μυϊκή μάζα, τείνουν να χρησιμοποιούν το Boldenon συμπληρωματικά. Μια άλλη διαφορά υπάρχει στον τομέα της libido και της στιτικής λειτουργίας. Όταν χρησιμοποιείτε ένα ανδρολόνι, το λεγόμενο Decadic, αναπτύσσεται μετά από σύντομο χρονικό διάστημα, άμεσα θα έλεγα μέσα στην πρώτη εβδομάδα. Σε μια τέτοια κατάσταση ο αθλητής δεν είναι πλέον σε θέση να πετύχει μια ολοκληρωμένη σεξουαλική πράξη λόγω μειωμένης στήσης. Μια παρενέργεια που δεν εμφανίζεται καθόλου όταν χρησιμοποιείται Boldenon. Ο λόγος γι' αυτό είναι η έλλειψη επιρροής του φαρμάκου στα επίπεδα προγεστερόνης, η οποία εξηγεί επίσης γιατί το Boldenon έχει πολύ μικρή επιρροή στην αναστολή ή την παραγωγή κάποιων ορμονών του οργανισμού. Ο χρόνος ημίσιας ζωής του Boldenon περιορίζεται περίπου στις 9 μέρες. Το δραστικό συστατικό με το όνομα ενδεκυλενικό Boldenon μετατρέπεται στην πιο ισχυρή διυδροβολδενόνη μέσω του ενζύμου 5α αναγωγάση. Αυτή η μετατροπή είναι σε τόσο μικρό βαθμό που η χρήση ενός αναστολέα 5α αναγωγάσης, όπως είναι η φιναστερίδη, αλλιώς γνωστό φάρμακο Proskar, είναι ουσιαστικά άσκοπη. Ας έρθουμε όμως τώρα και στις σημαντικές παρενέργειες του φαρμάκου που για κανένα λόγο δεν πρέπει να υποτιμήσετε. Έντονες ταχυκαρδίες και συνεχόμενες που διαρκούν όλη τη μέρα, αλλά μπορεί και τη νύχτα.
Αριθμία που γίνεται αντιληπτή πολύ συχνά και πολλές φορές συνοδευόμενη με μια πάρα πολύ άσχημη αίσθηση στο θώρακα. Αν και αυτή υπάρχει στη χρήση πολλών στεροειδών, στη χρήση μπολτενών είναι ιδιαίτερα αντιληπτή και σίγουρη. Σε ψηλότερες δόσεις και σε ιδιαίτερα ευαίσθητους αθλητές μπορεί να εμφανιστεί λιπαρότητα δέρματος μαζί με έντονη ακμή. Λόγω της έντονης αύξησης παραγωγής ερυθροκυτάρων και των σχετικών αλλαγών στην κυκλοφορία του αίματος, μπορεί επίσης να αναμένεται αξιοσημείωτη αύξηση της αρτηριακής πίεσης κατά τη χρήση των μπολτενών έως και έμφραγμα του μυοκαρδίου. Οπότε, φίλοι μου, αθλητές που διατρέχουν κίνδυνο από αυτή την άποψη, θα πρέπει να τους φύγει η ιδέα να χρησιμοποιήσουν αυτό το φάρμακο και γενικά τα αναβολικά. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας υπενθυμίσω πως υπεύθυνοι αθλητές πριν ξεκινήσουν οποιοδήποτε κύκλο στεροειδών θα κάνουν έναν ολοκληρωμένο έλεγχο ανάλυσης αίματος, μια γενική δηλαδή, αλλά και μια ολοκληρωμένη ορμονολογική εξέταση, καθώς και ένα καρδιογράφημα και ένα υπέρηχο καρδιάς στον καρδιολόγο. Επίσης, όσοι έχουν προβλήματα με τα επίπεδα χολυστερίνης θα πρέπει να αποφύγουν τη χρήση αυτού του φαρμάκου, μιας και ανεβάζει δραστικά τα επίπεδα της LDL, της κακής χολυστερίνης, από την πρώτη και από τη δεύτερη εβδομάδα. Στους καινούριους αθλητές αναφέρονται δοσολογίες από 200 έως 300 μιλιγραμμάρια την εβδομάδα, πετυχαίνοντας έτσι μια πρώτη συμπαγή μυϊκή ανάπτυξη. Λόγω της ποιότητας των μπολτενών αλλά και των αργών αλλά σταθερών μυϊκών κερδών, ένας κύκλος μπολτενών διαρκεί συνήθως 12 εβδομάδες και το πολύ 16. Η προσθήκη άλλου στεροειδούς δεν συνίσταται στους αρχάριους για κανέναν λόγο. Οι προχωρημένοι αθλητές προσθέτουν συχνά 250 μιλιγραμμάρια τεστοστερόνης κάθε 3 έως 5 μέρες, αυξάνοντας έτσι σημαντικά την αποτελεσματικότητα του κύκλου. Άλλοι προχωρημένοι αθλητές αναφέρουν τη χρήση ως και 600 μιλιγραμμάρια μπολτενών και ως 500 μιλιγραμμάρια τεστοστερόνης την εβδομάδα. Το μπολτενόν κρατάει την κερδισμένη μυϊκή μάζα σε καλό επίπεδο ακόμα και μετά τη διακοπή του, υπό την προϋπόθεση ότι διατηρείται πάντα η βέλτιστη διατροφή, η σκληρή προπόνηση και ένα καλό πρόγραμμα αποθεραπείας και προστασίας καθ' όλη τη διάρκεια της χρήσης του φαρμάκου. Επαγγελματίες bodybuilders που είναι στην αγωνία ανάκτησης της επαγγελματικής τους κάρτας, αλλά και αθλητές που ήδη την κατέχουν, αναφέρουν μέχρι και τα 1000 μιλιγραμμάρια μπολτενών την εβδομάδα, ειδικά στη φάση όγκου. Εδώ το μπολτενόν συνδυάζεται επίσης με μια ενέσιμη ενανθική τεστοστερόνη σε δόση έως και 1000 μιλιγραμμάρια την εβδομάδα και συχνά θα προσθέσουν επίσης αυξητική ορμόνη 4 μονάδες και περισσότερο την ημέρα και ινσουλίνη. Φυσικά, φίλοι μου, τέτοια προγράμματα είναι ακραία και όσοι τα εφαρμόζουν ξέρουν τον κίνδυνο που ανά πάσα στιγμή μπορεί να αποδειχτεί και μοιραίος. Οι γυναίκες αθλήτριες μπορούν να χρησιμοποιήσουν από 50 έως 100 μιλιγραμμάρια την εβδομάδα και απολαμβάνουν μια συμπαγή και ποιοτική μυϊκή ανάπτυξη με λίγες παρενέργειες. Οι χρήστες αυτού του φαρμάκου θα δώσουν έμφαση και προσοχή στην ολοκληρωμένη αποθεραπεία μετά την ολοκλήρωση του κύκλου, η οποία συνήθως αποτελείται από κλωμιφένη ή ταμοξιφένη ή και τα δύο. Η χρήση χωριογοναδοτροπίνης α όπως το βιτρέλ είναι μάλλον ασυνήθιστη μετά τη χρήση μόνο των μπολτενών, αλλά σίγουρα αποκτά νόημα και ενδιαφέρον όταν η όρχης είναι εμφανώς ατροφική. Μια ενδιαφέρουσα εναλλακτική, φίλη μου, λύση στη γνωστή αποθεραπεία με ο βιτρέλ, κλωμιφέν προσκάλ κτλ. Είναι το πεπτίδιο τρυπτορελίν, το οποίο χορηγείται μόνο μια φορά σε μια ένεση υποδόρια, αλλά και εδώ μόνο με την καθοδήγηση γιατρού, φαρμακοποιού, βιοχημικού ή σχετικό επιστήμονα και επιπλέον ορμονολογικό έλεγχο φυσικά. Είμαστε στο 2025, αγαπητοί μου φίλοι, και δεν επιτρέπονται πειραματισμοί τόσο μέσα στον κύκλο όσο και στην αποθεραπεία χωρίς την παρουσία ειδικού. Αγαπητοί μου φίλοι, όπως και σε κάθε βίντεο περί στεροειδών, έτσι και σε αυτό θα αναφερθώ πως σκοπός αυτών των βίντεο είναι η απόλυτη ενημέρωση για τα ανδρογόνα αναβολικά στεροειδή, τις πραγματικές τους παρενέργειες, καθώς και τις δοσολογίες, όπως και οι χρόνοι χρήσης που δεν πρέπει να υπερβούν για να μην αποτελούν κίνδυνο για τη ζωή σας. Σκοπός είναι η ενημέρωση προς αποφυγή χρήσης αυτών των ουσιών, ωστόσο όποιος είναι να τα χρησιμοποιήσει να ξέρει τουλάχιστον τι δεν κάνει και τι δεν επιτρέπεται, ώστε να αποφύγει τις περισσότερες παρενέργειες. Η χρήση στεροειδών δεν έχει την παραμικρή
σχέση με την πραγματική ιδέα του αθλητισμού, που ως γνωστό αποσκοπεί στη δημιουργία ενός υγιού σώματος, φυσιολογικά γυμνασμένο και αναπτυγμένο, με καλή ψυχολογία και με όλες τις ορμόνες σας φυσικά στα φυσιολογικά επίπεδα. Πιστέψτε με, δεν θέλετε τις ορμόνες σας εκτός ελέγχου. Και όποιος αθλητής το έχει ζήσει ή το ζει, ξέρει πολύ καλά για τι πράγμα μιλάω. Με φιλικούς χαιρετισμούς και με τις καλύτερες ευχές για τους αθλητικούς σας στόχους, Λάκης Λοδιάδης.